Έχω έναν καινούριο φίλο, τον Αλεσάνδρο Έστα. Μαλτίνι, λαλί μου. Very serious. Πραγματικά ήταν ένας από εμάς. Νομίζω άχωσεν την και λίγο την Arsenal. Το ότι ήταν τόσο κοντά στο να το πιάει άχωσεν την πιο πολλά παρά να το εκκυνήγα. Συγχαρητήρια στην Παρή. Την ώρα μου πήγαινε τον κόλ και ξεκινάει καυκάσμος Σαπίντο. Είπα εντάξει. Τούτος είναι. Ήταν πολλά επεισοδιακός τελικώς. Απόλλωνας ο ίδιος έφκανε τα μάτια του μόνος του. Για μένα ξεκινάει και γιώνει με Ζάζα η χρονιά. Δημοψήφισμα για τον καλύτερο γκολ της χρονιάς στο Champions League. Οι παραπάνω δημοσιογράφοι ψήφισαν το γκολ του Ντράγομιρ. Η Ομόνια ξεκινά δεύτερο προκριματικό Champions League, είναι δυνατή στο δεύτερο. Η Πάφος ως κυπελλούχος πλέον ξεκινά από το δεύτερο προκριματικό του Europa. Φαίνεται ότι υπάρχει η νότα αισιοδοξίας πλέον. Οπότε περιμένουμε με ενδιαφέρον την Πέμπτη. Τη μέρα του αγώνα ήμουν κάτω στο λόμπι με το κομπιούτερ του ευκαλείων και τα λοιπά. Προετοιμάζομαι το τελικό. Είχα το δει την προηγούμενη μέρα ότι στο ξενοδοχείο πάτω. Και εγώ ντεύκει να το χαβαρίου. Οκ, πιάμε κουβέντα. Λέει και ήμουν εγώ, ας πούμε. Ο Αλεχάνδρο Πάτο. Ο Αλεχάνδρο Πάτο. Και ο Πάτο ένας από εμάς. Τέλεια, ρε φίλε. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι, είναι επιτέλους πήγαινε ο Ιούνις. Τέλος με τον Μάη. Προχωρούμε. Καλώς όρισες πίσω, Ανδρέα μου, στην Κύπρο. Καλώς σας βρήκαμε. Εύχομαι να περάσεις όμορφα στο Βουκουρέστι. Περάσαμε ωραία. Στη Βουδαπέστη. Βουδαπέστη, Βουκουρέστη. Βουδαπέστη. Θα σου πω πώς πέρασα. Εσύ πέρασες ωραία στο event του με τον φίλο σου τον Έστα. Στο City of Dreams έχω έναν καινούριο φίλο, τον Αλεσάνδρο Έστα. Πραγματικά ήταν ένας από εμάς. Είναι όντως. Ναι. Δηλαδή. Είναι έξω καρδιά, ότι πας με εμάς, ούλων πειραγματά, από τίποτε σοβαρό. Ναι. Ωραίες ιστορίες να σου πει, εντάξει, διηγήθηκε. Τα αγγλικά του ήταν καλά. Top. Grande. Grande, top, μα και βόη και που τούτα. Πέρασαμε ωραία. Ο μάνατζερ του Τζανλούκα και εκείνος μεγάλη προσωπικότητα. Ποιος? Ο μάνατζερ του. Είναι κάποιος γνωστός εννοώ. εννοώ. Γνωστός, αλλά ήταν του επίπεδου και εκείνος ένας που μας, οπότε αντιλαμβάνεσαι. Πήγαμε και το βράδυ για φαγητό με τον Καστάνο, που ήταν παίχτης του. Και τον αδερφόν του Καστάνου, ο οποίος είναι ακροατής μας, να του στείλω τα χαιρετίσματα. Ναι, ο original ο Καστάνος. Πιο μεγάλος, ναι, 1,5 χρόνο. Και περάσαμε όμορφα. Και έναν παρέαν τους, που δεν συστηθήκαμε, ήταν λίγο μακριά μου στο τραπεζί, αλλά είπαμε ότι... Του Νέστα ή του Καστάνου. Και είπαμε ότι δεν μπορώ να ακολουθήσω έξω, θα αντέξω. Είδα το λίγο με... Εντάξει, να σου πει κάτι, ξέρω. Είδα το λίγο σαν το κουνούπι. Όντως. Ναι, νιώθα, ήμουν έτοιμος, αλλά την ώρα δενίσταζα πάρα πολλά που μου ακούνταν. Επίαν παρακάτω, εγώ έμεινα στο ξενοδοχείο. Ήταν πολλά ωραίο event, πάρα πολλοί κόσμος, πολλά ωραίο εξέλιξη του μάτσου, ξέρω, κράτησαν τους ούλους σε γρήγορση, αλλά και μου έκανε τρομερή εντύπωση ήταν την ώρα που ήμουν στη σκηνή και ερώτησα, ας πούμε, ξέρω ποιος θα κερδίσει, Arsenal, Παρί κτλ. Είχε πάρα πολλούς παραπάνω της Παρί. Που υποστήριζαν ναι, που ήθελαν να κερδίσει Παρί. Με μπλούζες Παρί και ξέρω, όχι ας πούμε απλά αντι-Arsenal. Ναι. Ήταν με Παρί. Εντάξει, σίγουρα πάρα πολύ. Πολλά παιδάκια με Παρί. Κάποιοι που θέλαν το δαχτεί σε Παρί και πολλά παραπάνω φαντάζομαι, όχι στο event συγκεκριμένα, γενικά που δεν θέλαν να το πιάσει η Arsenal. Όπως δεν θα θέλαν να ήταν ξέρω, αντίστοιχα ξέρω, η Manchester United, η Liverpool ενώ... Ναι, που έχει πιο πολύ κόντρα το αγγλικό. Ναι. Εντάξει, ήταν όμως ένας τελικός, εντάξει, εσείς στον και από κοντά, που όντως η μια ομάδα έγιναν τον γκολ, δεν έκαμε καλό στον τελικό. Αν έμπαινε που είναι άλλη ομάδα τον γκολ πρώτα, ήταν να του κάνει λίγο παραπάνω καλό και νομίζω άχωσεν την και λίγο την Arsenal. Δηλαδή θυμήθηκα λίγο το παιχνίδι με το... Βέβαια, εκείνον ήταν με κόκκινη κάρτα με την Μπαρτσελώνα, με τον Σολ Κάμπελ. Ναι. Αλλά πάλι θύμισε μου λίγο και το μάτσο ότι ήταν τόσο κοντά στο να το πιάει, άχωσεν την πιο πολλά παρά να το εκκυνήγαν. Εντάξει, και τότε πήγαινε τόσο νωρίς τον γκολ και έπρεπε να κάτσει πίσω να μείνει ουσιαστικά για 90 λεπτά. Μα το έπρεπε... Έπρεπε. Περίμενες ούτως ή άλλως. Και στο 0-0 ότι η ομάδα που ήταν να κάτσει πίσω και να δώσει γήπεδο μπάλα στην Παρί, πόσο μάλλον όταν προηγήσε. Αλλά ήταν πολλά νωρίς. 90 λεπτά, ενώ πρώτο ημίχρονο αμύθηκε πάρα πολλά καλά. Μπορούσε 90 λεπτά απέναντι σε την Παρί. Έχουν τόση ποιότητα οι άλλοι που και το λάθος μπορεί να γίνει το όπως έγινε. Σε ένα πέναλτι. Δηλαδή δεν είναι ανάγκη να κάνεις λάθος και βάζεις γκολ. Αφού συνέχεια οι άλλοι προσπαθούσαν να σε... Και οι άλλοι με πολύ υπομονή. Δηλαδή και τούτον
διάστουστο. Ούτε βιαστήκαν, ούτε εκνευριστήκαν, ούτε τίποτε. Ναι, πρέπει να μπιστεί στο πλάνο τους. Γύρω, ώσπου να βρεθεί η λύση. Και το άλλο που μου κάνει εντύπωση είναι τόσο, ξέρεις, όλες οι ομάδες, οι μεγάλες, πας στα αστέρια τους, βασίζουν πράγματα, στηρίζουν πράγματα. Βρέθηκε να παίζει την παράταση χωρίς μόνο Μοντουέ, χωρίς τους άλλους. Ναι, βγήκε και ο Βαρασκέλια, ο Ντεμπελέ, ο Βιτίνια, Παπιά Ρουίθ, ο Νέβες ευκήγε προς το τέλος. Ναι, που λαλείς ότι δεν τον κόφτει, δηλαδή είναι όλοι για ούλους. Και τούτον νομίζω δεν μπορούν πολλές ομάδες να το πούν. Δεν παράγοντας το United να κατευθύνει ένα παιχνίδι στα πέναλτι και να βγάλει ο Μπρούνο. Ναι. Η Παρί έχει την πολυτέλεια και το πλάνο και δομημένη με τέτοιον τρόπο ώστε να μπορούν να ούλους και τους βάλει ούλους. Και ευκήγαν και από τους 5 που ευκήγαν, αν είχε 5, τουλάχιστον οι 4 θα κάνουν και πέναλτι. Ούτε τον το σκέφτηκε ο Λουίς Ενρίκε να πει να κρατήσουμε σαν ρε παιδί μου Βιτίνια, αφού κάνει πέναλτι. Συν το ότι στον κανονική διάρκεια ο πιο επικίνδυνος παίχτης που ήταν ο παίχτης που ας πούμε περιμένεις λιγότερο να απειλήσει από τα Winkers τους, ο Μπαρκολά, πήγε μέσα και πραγματικά δεν μπορούσε να δω και την νίκη πρόκριση. Πώς είναι η εμπειρία που το είσαι και πέρσι σε ανοιχτό χώρο, φαντάζομαι το ότι ήταν μέρα από το φως του ήλιου. Ξέρεις, σκεπάζει το resort που στείλουν την τηλεόραση. Ναι, δεν ξέρω μόνο αν έφερε τον καλά ή όχι, γενικά η εμπειρία. Είναι ένα event το οποίο είναι συνδεδεμένο ρε παιδί μου με βράδυ, με φαΐ, με ποτό κτλ. Ήταν πολλά καλύτερα. Δεν ξέρω αν είχαμε και low expectations λόγω της ώρας και απλά επειδή ήταν καλά. Αλλά σκέπασε το resort, δηλαδή δεν ήταν ζεστή και όπου περιμενάει φυσούσε λόγω της σκιάς. Η οθόνη εντάξει είναι υπερσύγχρονη, δηλαδή και με ήλιο να έχει, ρυθμίζεται με τέτοιον τρόπο ώστε ας πούμε οι ράτρες που την ανοίξα, που την ανάψαν και βάλα highlights. Ήταν παντέτσι, ήταν νύχτα. Ήταν ωραίο το experience. Και ήταν το 7-8 και με εκείνη η ώρα που πάει να ανοιχτώσει. Ήταν top ώρα να το θωρείς. Και ήταν και πολλά καλό το ότι ετέγιωσε. Και φαντάζομαι ότι είναι ένας από τους λόγους που επιλέγουν, ίσως να το βλέπουμε τώρα πιο συχνά το πράγμα. Ετέγιωσε η ώρα 10 μετά από παράταση και πήγαινε ο κόσμος να φάει. Επήγαινε ο κόσμος στο καζίνο, στο συγκεκριμένο event, εννοώ γενικά. Φαντάζομαι και σε μια πόλη. Στο 90% γεωγραφικά της Ευρώπης ήταν 6, ετέγιωσαν 8, με την παράσταση ετέγιωσαν 9, οπότε ναι, υπήρχε δυνατότητα μετά να πάει κάπου κτλ. Τούτο που νομίζω ότι παίζει ρόλο. Είναι ανοιχτά κομμάτα μέσα. Ο βασικός λόγος που είναι για τηλεοπτικά. Για να βλέπουν και Ασία και Αμερική. Να κάνεις reach μια μεγαλύτερη αγορά. Ας πες στην Ασία που τι ώρα ήταν, ας πούμε, άμα τώρα 10 το βράδυ, ας πούμε, 12. 10, 11, 12, ανάλογα με την απλά ήταν λίγο πιο, να σου το πούμε. Άλλον το 3 το πρωί. Ήταν 2, 3, 4, 5 κτλ. Άλλον το 12 η νύχτα. Εντάξει, φυσικά ήταν, μετά που ερώτησα ότι είναι και σε μια δοκιμαστική βάση, δεν είναι σίγουρο ότι του χρόνου πάνε στη 7, να περιμένουν το επόμενο διάστημα, μέρες, εβδομάδες, να πιάνει λίγο feedback που διάφορες χώρες, ομοσπονδίες, τηλεοπτικά, στην Αγγλία ήταν 5 το απόγευμα, ας πούμε. Ναι, 5 το απόγευμα. Ή ας πούμε στην Αμερική ήταν 12 μεσημέρι. Και στην Καλιφόρνια ήταν 10 πρωί. Ναι. Ξέρω, εντάξει είναι πολλά εντυπωσιακό. Ζήσα το λίγο που έμεινα καμιά σκεφτόμας Αγγλία, πως κάποιες ώρες άλλες, όχι να μην πάει μια μέρα, να μείνεις λίγο καιρό, ότι είναι διαφορετικά είναι ούλα. Σπαίνει μάπα 12.30 το πρώτο μάτσο του Σαββάτου. Έχει NBA η ώρα 12 καθημερινή που μπορεί να δεις καμιά ώρα. Ενώ όπως είναι ο τρόπος που κοιμούμαστε, που ξενυχτούμε στην Κύπρο, κάνει εντύπωση ότι ανάλογα με το που είσαι σκέφτας πέρα Αμερική να είσαι και να θες να θωρείς Champions League. Να θωρείς μεσημέρι που το μάπα. Να ξυπνάς και το θωρείς. Ναι. Θα το δουν, δεν ξέρω για του χρόνου. Θα δουν το επόμενο διάστημα των εβδομάδες, σε μερικοί μήνες. Περιμένουν να πια feedback που όλων των πλανήτη για να δουν τι θα κάνουν του χρόνου που είναι στη Μαδρίτη. Να ξέρουν μια χρονιά με Μουντιάλ στην Αμερική και τα λοιπά, το σόκερ. Ας το πούμε έτσι, στη μεγαλύτερη δημοφιλία του τη στιγμή στην Αμερική. Οπότε θέλουν να είναι επιδραστικοί παντού. Και η αλήθεια είναι η Αγγλία ότι είναι ιδιαίτερα. Το αγγλικό ποδόσφαιρο που είναι και η Arsenal μέσα είναι ιδιαίτερα αγαπητή που η Premier League. Κοίταξε το... Και η Πάρη είναι πολύ αγαπητή γκλοπαλή τώρα. Τα παράπονα τόσο εγώ, οι ενδιασμοί που υπήρχαν πριν των τελικών δεν είχαν κάνει τόσο με το τηλεοπτικό κομμάτι. Ενώ τότε να πάει σε παραπάνω κόσμο είναι δεδομένο, τώρα δεν ξέρω αν θα έχουν, φαντάζομαι θα έχουν και νούμερα. Ότι ρε παιδί μου ξέρω αυτά είδα μας μισό δισεκατομμύριο παραπάνω. Οκ, τούτον είναι έναν feedback που περιμένουν να δουν αν φάνηκε στα νούμερα ότι ήταν πιο
περισσότερος ο κόσμος που το είδε. Παραπάνω το όπως ήσαν και πριν. Τα παράπονα υπήρχαν ότι δεν είναι το ίδιο experience. Το να είσαι ένα τελικό είναι ώρα 6, επειδή η κεντρική Ευρώπη είναι 6. Ναι. Η FIFA, η UEFA, όταν σχεδίαζε το πλάνο, ξέρουν ότι 6. Τώρα τυχαίνει κάποιες ώρες να είναι 7, λίες, κάποιες άλλες πιο λίες να είναι 5, αλλά το κρίνει, το αξιολογεί ότι έγινε ώρα 6 το απόγευμα. Και τούτον ήταν το παράπονο ή έτσι Κοίτα να σου πω όμως για από μένα... κάποιους, ότι Champions League παιδί μου είναι 9 τη νύχτα, για μας είναι 10, κάπου είναι 8, να βγεις έξω σε μια παρέα, να φάεις, να πιείς, να παραγγείλεις τις πίτσες σου, να πάει τούτον θεωρούν ότι χάθηκε και αν και εφόσον αλλάξει νομίζω για τον λόγο να γίνει. Όμως πιστεύω ότι το viewing ας πούμε χτες που τσάμε σε εκείνο το χώρο, που μπορούσε να τα 10 η νύχτα, ενώ δεν αλλάξει κάτι για το χώρο. Ο κόσμος που έμεινε και είδε το μέχρι το τέλος, να ήταν πολλά πιο λίγος αν τελειώνε η ώρα μια το μάτσι. Μωρά ήταν να πάνε να πέσουν. Ενώ έχει από τούτα τα θέματα που μπορεί να πιάει ο ένας το ένα θέμα που κλήρωσε και ο άλλος το άλλο και να κάνουμε debate ανεξαιρέτως τι προτιμούμε. Όπως και να νομίζω να το αποφασίσουν τους επόμενους μήνες και θα ανακοινωθεί πριν ξεκινήσει η επόμενη διοργάνωση στη Μαδρίτη του χρόνου, αν θα γίνει και πάλι 7, ώρα Κύπρο μιλούμε, αν θα επανέλθει 10 ή κάτι ενδιάμεσο, μια μέση λύση, θα το δούμε. Πάντως ως διοργάνωση, εγγενγενήσει και 3 ώρες του αγώνα και οι προηγούμενες μέρες, 1-2 μέρες, καταρχάς δεν είχε ευτράπελα, ούτε επεισόδιο, ούτε τίποτε, γενικότερα, στο γήπεδο και στα διάφορα fan zones στην πόλη. Εντάξει, ήταν τόσο έντονη η παρουσία φυσικά και της αστυνομίας ή και του στρατού, σε κάποιες περιπτώσεις που έπαιζα πάνω τους, και να θέλεις να κάνεις κάτι, θα κάνεις. Και μιλούμε τώρα, προσπάθεις να κάνεις εικόνα, μιλούμε τώρα για αστυνομικούς και στρατιώτες που ρε φίλε, πιο μέτρα βουνά. Σε κάποια φάση παίρνουν που δίπλα και θεωρούν χαμηλά, αλλά φίλε, αν τους δω να νομίζω ότι τους είδα και τα λοιπά, κάτω και λένε προχώρουν, δεν φω τσάρικοι. Εντάξει, γενικότερα μια πόλη, ως η οποία Βουδαπέστη, πανέμορφη πόλη μου. Βουδά και Πέστη. Ως πόλη, από τις πιο όμορφες πόλεις της Ευρώπης, ειδικά νύχτα. Αλλά και μου κάνει εντύπωση που δεν το ήξερα, πίσω χρόνια να πάω, πόσο νιώθεις το αίσθημα της ασφάλειας, δηλαδή δεν έχω σταριστικά, αλλά πολλά χαμηλά τα ποσοστά εγκληματικότητας στην Ουγγαρία. Όχι τόσο εγώ, έτυχε να βλέπω η ώρα 12 μια τη νύχτα, οι κοπέλες να πρατούν μόνες τους, μέσα σκοτεινά. Και συζητούσαμε το αίμα τώρα. Και μιλήσαμε σε μια πόλη που εκτός από τους τοπαϊκές κυκλοφόρησαν και δεκάδες χιλιάδες τουρίστες που ήρθαν και τα λοιπά, μεθυσμένοι, ξέρω. Ένιωθες το αίσθημα της ασφάλειας ότι δεν υπάρχει κίνδυνος. Δεν είδα να είσαι εγκληματικότητα, δεν είδα μια πόλη οργανωμένη, συσταρισμένη. Να σου πω κάθε φορά πως σε ευρωπαϊκές πόλεις και κάνουμε λίγο τη σύγκριση αναπόφευκτα, λέω πόσο πίσω είμαστε εμείς σε όλα τα θέματα. Σε όλα τα θέματα. Και σε θέματα οργάνωσης, καθαριότητας, πόντο πιο απλό, καθαριότητα. Έχει κόσμο που το πρόσεχε καθαρίζουν τους δρόμους. Πότε είσαι η τελευταία φορά στην Κύπρο οδοκαθαριστές με τα μηχανήματα του καθαρίζουν κτλ. Ναι, δεν λέω ότι ένεχει, αλλά είναι απίστευτο. Πόσο οργανωμένη και καθαρή πόλη. Γενικά η Ευρώπη είναι λίγο πιο οργανωμένη και ως πολύ που μας. Ναι. Μα και μιλάς για μια παλιά πόλη. Δεν βλέπεις, οι δρόμοι τους είναι παλιοί. Εντάξει, για καινούργια κτίρια, ανακαινισμένα, προσέχουν τα κτλ. Αλλά στα μητσά πράγματα. Ας πούμε, δεν έχει πεζοδρόμια. Αυτονόητο. Στην Κύπρο είναι αυτονόητο. Ή μπροστά από κάθε σπίτι να έχει πέρα από πεζοδρόμιο, να έχει χώρο και για πάρκινγκ μπροστά από τα σπίτια. Είναι τα σπίτια, να έχει πάρκινγκ, να έχει λίγο πράσινο, να έχει πεζοδρόμιο. Μάδρα φίλε με το ζόρι να βρουν χώρο να πρέπει να ρίψουν σπίτια καμιά φορά κάνουμε δρόμους. Όπως και να έχει. Νιώθω εδώ ότι είμαστε πολλές φορές σε κάποια πράγματα πίσω. Τριτοκοσμικοί ως χώρα. Στο κομμάτι προσβασιμότητα. Πολλά βασικό. Μα σκέφτομαι που ζούμε και ενώ πιστεύω ότι και η Λευκοσία είναι μια από τις πιο αδικημένες πρωτεύουσες της Ευρώπης. Δηλαδή έχει πράγματα που μπορεί να αναδείξει η Λευκοσία μέσα από το να είναι πιο οργανωμένη, αλλά δυστυχώς η έννοια μας είναι άλλη. Εντάξει, ο τελικός
είναι ένα ωραίο μάτς. Όχι, αλλά είχε... Ας πέρα σου έλαβε να διαλέξεις πόν περσινό που ήταν 5-0 και ο φετινό που ήταν, νομίζω ότι διαλέξεις το φετινό. Ας σου πω, συγκρίνω όλοι με τον περσινό, με τον προηγούμενο χρόνο. Ας πούμε το Real Dortmund, το City, Inter, ως ρυθμός και τα λοιπά, ήταν πολύ καλός. Είχε ρυθμό, απλά ήταν τούτο. Άμα μια ομάδα καταγράφει καταρχάς το πιο χαμηλό ποσοστό κατοχής μπάλας ever, είναι 24% κατοχή. Έγινε 24% κατοχή. Αν δεν κάνω λάθος, αλλά τα δυο χαφ της Παρί είχαν πιο πολλές πάσεις που είναι η Arsenal. Κάτι τέτοιο. Κάποια στιγμή είχαν δεκαπλάσιες πάσεις, πριν το πρώτο μήχρονο. Ξέρω, 70 με 700. Ήταν έτσι, αλλά ήταν άσχημο στο μάτι. Να βλέπεις μια ομάδα απλά να φτιάχνει τη μάπα. Η αλήθεια είναι εντάξει, η Arsenal άμα πει να μυθεί και να κλείσει χώρος είναι εύκολο. Πάντως δεν μπορούσαν να βρουν. Πρώτο μήχρονο αφού και έκανα φάση. Κάμα κάτι σου. Κλασικές, κάποια σου αυτός περιοχής και τα λοιπά. Αλλά τι ήταν. Τέτοιος είναι το παιχνίδι που πήγαινε 120 λεπτά, 130 μες καθυστέρησης. Συν τα πέναλτι, ο Πορτάρης Παρί δεν έκανε ούτε μια απόκρουση. Έπαιζαν όλη νύχτα 120 λεπτά και πέναλτι δεν έκανε μια απόκρουση ο άνθρωπος. Ήταν και λίγο τυχερή Arsenal, ήταν τέτοια θέμα, ήβρε κάμε τη μασέτα και ο Σάκα έφκαλε έναν άλλο μόνο του. Τι είναι και χέρι, είναι και λέχε του για χέρι. Ο Τροσάρ που ήταν, ναι. Ο Τροσάρ που ήταν, ναι. Όχι, ήταν κλειστό, θα στον όνομα του, ναι. Πριν 2-3 χρόνια από ό,τι άλλαξε ο οργανισμός, θα κυρωνόταν. Επειδή δεν τα παρατήρησα, επειδή ήταν και το event και επειδή έρχομαι λίγο, είχα λίγο έννοια, δεν και θωρώ το ποδόσφαιρο έτσι συνεχεία. Έχουν βάλει παράπονα για η Arsenal για πέναλτι και πουτά, γιατί τούτα τα ότι τα κερδίσεις. Επειδή ο Πίτερ Ντρούρι, επειδή βλέπαμε το πουτζάμε με αγγλικό σχολείο, είπαν ότι οι καλύτεροι στην Premier League που έχει τις καλύτερες ομάδες αξίζουν οι καλύτεροι διαιτητές, είπαν, και αυτή η τριάδα σήμερα ήταν η καλύτερη. Τα είπαν το... Οι διαιτητές είναι του τελικού. Και μετά είδα παράπονα για η Arsenal. Ας πω, υπήρξε ένα διάστημα, ξέρω, στο 62ο ημιχρόνου, που κάποιες αμφισβητούμενες φάσεις, το 50-50, φάσεις που κάποιος θα δώσει φάουλ, κάποιος δεν θα δώσει φάουλ, ήταν 3-4 σφυρίγματα που τα έδωσαν υπέρ της Arsenal. Συγγνώμη, εις βάρος της Arsenal, υπέρ της Παρί, αλλά τώρα μιλούμε για φάουλ στον χώρο του κέντρου που κάποιος μπορεί να τα δει, αν κάποιος θα τα έδινε. Ήταν 3-4 φάσεις μέσα σε διάστημα 10 λεπτών, γι' αυτό ενδεχομένως δεν δημιουργήθηκε λίγο το αίσθημα. Μες στο γήπεδο τουλάχιστον. Το πέναλτι είναι καθαρό. Το πέναλτι είναι καθαρό. Το πέναλτι που δεν έδωσε. Το πέναλτι που ζήτησε. Του Μαντουέκη. Του Μαντουέκη δεν ήταν πέναλτι. Δεν ήταν, όχι, λέω γιατί στις Παρί ήβρε τον πίσω, πας στην κλάπα. Τουλάχιστον μέσα στο γήπεδο δημιουργήθηκε το αίσθημα. Ότι όχι παραπάνω από τον τρόπο που αντιδρούσαν οι παίχτες. Περισσότερο ο Αρτέα πας στον πάγκο. Δεν ξέρω τηλεοπτικά πόσες φορές τον έδειξαν, χτυπιέ τον πας στον πάγκο. Και ο κόσμος στις εξέδρες. Έτσι τη φάση που, άμα γίνουν μια και φάση και μετά ότι γίνεται διαμαρτύρεσαι, ήταν και η φάση. Να σου πω, έγινε και στο τέλος του πρώτου μηχρόνου, τα τελευταία 2-3 λεπτά, κέρδισαν 2 συνεχόμενα πλάγια και ένα κόρνερ στο τέλος, που πήγαινε ένας παίκτης να το εκτελέσει. Άφηκε τη μάπα. Ήρθε ένα άλλος, άφηκε τη μάπα. Και αμέ νομίζω εκνευρίστηκε ο διαιτητής. Και έλειξε το. Έλειξε το, ναι. Καλά έκαμε και έλειξε το. Και πλάγια για τάραμα, και πλάγια και ένα κόρνερ, 3 λεπτά είναι παίχτη η μάπα. Έλειξε το στο. Και νομίζω ότι αμέ εμπήγε αυτό η χρόνο και λίγο προκατελημένος απέναντι στους παίχτες Arsenal για που του κάμασαι. Μα είχε γίνει και θέμα πριν από έναν παιχνίδι, μετά από έναν παιχνίδι με η Brighton, ότι ευκαιρία το στατιστικό, ότι κάνουν τη μεγαλύτερη ώρα. Ναι, με διαφορά με τη δεύτερη ομάδα. Πόσο χρόνο παίρνει να εκτελέσει. Εντάξει, αυτόν δεν ξέρω πώς αφορμές, αν όχι ο βασικός λόγος, που έρχεται του χρόνου. Τώρα, μέσα στο Μουντιάλ να δούμε. 50 δευτερόλεπτα με ένα λεπτό, νομονή. Όχι, ένα 5 δευτερόλεπτα εκτελέσει πλάγιον και στα κόρνερ να μετριέται πλέον ο χρόνος που πρέπει να εκτελέσεις τις τιμένες φάσεις. Και καλά κάνουν. Θα προσπαθήσουν να δώσουν παραπάνω καθαρό χρόνο. Και λύσεις είναι. Ή τούτος, που για μένα είναι πιο καλή, η λύση αν είναι εφαρμόσιμη που το διαιτητή και μπορεί να το κοντρολάρει, ή το να σταματάς το ρολόι. Αλλά σταματάς το ρολόι είναι και λέχιστο πόσο σταματά το παιχνίδι. Κοίταξε, όχι. Εντάξει, τα 5 δευτερόλεπτα που πρέπει να εκτελέσεις το πλάγιο, δεν ξέρουν που είναι ώρα που να φύγει μπάλα. Που είναι ώρα μπορεί να στονέψει ο διαιτητής. Στο τένις, για παράδειγμα, τα 25 δευτερόλεπτα ξεκινούν που είναι ώρα που λέει το σκορ ο διαιτητής. Υπάρχει μια αφετηρία. Εντάξει, κοίταξε, στην κρίση του διαιτητή. Το να πεις ότι που είναι να πιάνει την μπάλα, μπορεί να πάει πάνω με μάπα και να τη βλέπει και να την πιάνει. Οπότε στην κρίση του διαιτητή, με το που βλέπει ότι ένας παίχτης είναι έτοιμος να σύψει, να την πιάσει, να το εκτελέσει το πλάγιο, ξεκινά το μετρά 5 δευτερόλεπτα. Αν περάσουν τα 5 δευτερόλεπτα,
δίνει αλλαγή. Ή στις αλλαγές που πολλές φορές λέει στους παίχτες να περπατούν, να παίζουν λίγο μπελόν, να στην μια πλευρά να προσπαθούν να βγουν στην άλλη. Θα τους μετράει 10 δευτερόλεπτα. Αν δεν βγουν στα 10 δευτερόλεπτα, όχι. Φκένει ο παίχτη έξω, αλλά θα μπει άλλος μέσα. Για ένα λεπτό. Να παίξει με τιμωρία. 6 λεπτό με 10 παίχτες. Οπότε μικρά πράγματα τα οποία ενδεχομένως, όχι ενδεχομένως, σίγουρα να θα αυξήσουν τον καθαρό χρόνο. Τούτο όμως είναι κάτι που το πιστεύω ότι έχουν το σαν φιλοσοφία, όχι όλοι οι Ισπανοί, αλλά οι περισσότεροι, το βλέπω το. Ότι έχουν μια ικανότητα οι Ισπανοί να τεντώνουν τους κανόνες. Δηλαδή, έκαμε το Τζοράγια στα πέναλτι. Αν παρατήρησες, ως το όριο του, όσον μπορεί να επηρεάσει τον αντίπαλο παίχτη που να πέλτη, προσπάθει. Έστεκε μπροστά του, έπαιρνε αργά πίσω. Και στο όριο, δηλαδή, ούτε για κάρτα, αλλά ως τσάι που του επιτρέπει ο οργανισμός να εκμεταλλευτούν κάθε ίντσα του κανονισμού. Και όταν τα λέγαμε στο τένις, και οι μπασκετπολίστες, οι Ναβάρο, οι Ρέγες, και πραγματικά πιστεύω ότι είναι κάτι που με το πιο μεγαλώνουν μες στην αθλητική τους παιδεία. Και εντάξει, το δεύτερο σερί Champions League που μια ομάδα ούτως ή άλλως ήταν κάτι σπάνιο, δεν τους είχαν καμιά άλλη με εξαίρεση τη Real. Νομίζω μπορούμε να μιλούμε για μια ή την αρχή ή ήδη είμαστε σε μια νέα δυναστεία μιας ομάδας. Μιλάς για μια ομάδα με 25-26 χρόνια μέσω όρο ηλικίας, μπορεί να πιο χαμηλό. Πάει να πιο χαμηλός. Που δεν έχουν κάτι, αν δεν κορεστούν παίχτες και θέλουν να πάνε να δοκιμάσουν, να πάνε σε κλαμπς, π.χ. να πάνε σε πρωταθλήματα, άλλα όπως η Premier League, γιατί να το χαλάσουν. Ενώ και ένας προπονητής που δείχνει και εκείνος invested στο project του, το πρωτάθλημα διάδουν στην ευκαιρία να παρουσιάζονται σε top form στο Champions League. Σημαντικό. Ενώ το πράγμα είναι το διά της Arsenal. Δηλαδή σίγουρα ενώ μπορείς να πεις ότι πάλι ήταν πιο ξεκουραστή μετά από μια φάση, αν και συνήθως οι ομάδες της Premier League είναι πιο physical που τις άλλες ομάδες των άλλων. Συν ότι που δεν υπάρχει στη Premier League και σχεδόν σε κανένα άλλο πρωτάθλημα, ακόμη και μέχρι τα τελικά έχει το δικαίωμα να βάλει παιχνίδια πριν τους αγώνες του Champions League. Που σημαντικό, άλλο να παίζεις, ας μια αυτό να προετοιμαστείς και 10 μέρες πριν ένα ευρωπαϊκό παιχνίδι, και άλλο να παίζεις, ξέρω, Σάββατο, Κυριακή που σε έκανε η Arsenal και άλλες ομάδες. Τούτο να πρέπει με κάποιον τρόπο η UEFA να το περιορίσει. Όχι γιατί αλλάσει πολλά δεδομένα, ήταν τα άλλα δεύτερα, ξέρω, πάρε και πάλι ήταν όλα καθαρή. Απλά πιστεύω ότι είναι ωραίο να παίζετε το Champions League επίσης ώρες, όχι τα προαθλήματα τους. Λίγο επηρεάζει τον άλλο θεσμό και επηρεάζει τον κανονικά. Όπως και να έχει, εντάξει, συγχαρητήρια στην Παρή. Χαρητήρια. Το δικό μας τελικό, έβλεπα το πρώτο ημίχρονο. Είδα το πρώτο ημίχρονο. Εγώ κάνω μετάδοση, προήψε μετάδοση τελικά. Έβλεπα όμως, είχα το έτσι σε μια γωνιά, σε μια οθονούα και έκανα κλεφτές ματιές. Την ώρα μου πήγαινε τον κόλ και ξεκινάει καυκάσμος Σαβίντο. Είπα, εντάξει, τούτος είναι. Εν τω με τον... Και μετά ο Νικόλας που πιάνει τη φωτοβολίδα. Έτσι να κράτησα, και βούρα μες στο γήπεδο. Μετά ο Μπρούνο, ήταν πολλά επεισόδια τελικώς. Και που επειδή τέγιωσαν έτσι λίγο απαλά, έντονα... Πολύ χάζι. Ο Νικόλας έπιανε μια φορά μες στο γήπεδο. Γιατί τις φάσεις, ενώ τον αγώνα ολόκληρο δεν έχω εικόνα, αλλά τουλάχιστον το πρώτο μήχρονο που έβλεπα, από όλο να τάξει που αντιλαμβάνομαι, δεν είδα τις φάσεις. Πρέπει να απολάς να φύγει αν πει 2-0. Όχι, άλλο θα λέγα, είδα μετά στον από έχουν κάποια σχόλια για τη διαιτησία και τα λοιπά. Δεν ξέρω αν είχε φάσεις όντως. Δεν ήταν καλός ο διαιτητής. Φάσεις καθοριστικές, πέναλτι και τα λοιπά, δεν είχε, αλλά δεν σημαίνει ότι... Ήταν χάος το παιχνίδι, πάλι ο διαιτητής δεν ήταν... Ο οποίος ήταν, Ιταλός. Αλλά πάλι έχασε πολλές φάσεις. Μάλλον ήταν οι παίχτες και κάρτες, πέντε είχε μποτούτα. Χωρίς να ξέρω αν όντως πάει στο δεύτερο ημίχρονο η διαιτησία παίξε υπέρ της Πάφου, λέμε τώρα. Από όλα όσο ίδιος έφκανε τα μάτια του μόνος του. Τα σου δίνονται τέτοιες ευκαιρίες και το δίνονται από την όψη ότι ήταν και σοβαρά λάθη των παιχτών της Πάφου κυρίως. Του Απόλλωνα. Της Πάφου, τα λάθη. Της Πάφου, ναι, για να τα βάλει ο Απόλλωνας. Άμα έβαλες την ευκαιρία, μετά κάποια στιγμή με την ποιότητα που έχει Πάφο, ό,τι είχαμε μπει, αν θυμάσαι τις προηγούμενες μέρες ή σε προηγούμενα podcast, ότι ο Απόλλωνας είναι καλύτερη ομάδα και φάνηκε μέσα στο γήπεδο ότι είναι πιο δουλεμένη, ότι την περίοδο παίζει σε πιο ψηλό επίπεδο που την Πάφο. Αλλά η Πάφος έχει την ατομική ποιότητα που άμα ζήσει την ευκαιρία να την ξεδιπλώσει τον κόλ του Ζάζα. Νομίζω ότι ήταν επιστέγασμα της χρονιάς ο Ζάζα. Δηλαδή οι φίλοι της Πάφου να θυμούνται πάντα την κολάρα με τον Ερυθρό Αστέρα. Ήθελε να έρθουμε ποτέ.
και έκλεισε τη χρονιά με τον γκολ. Δηλαδή για μένα ξεκινά και τελειώνει με Ζάζα η χρονιά και είναι ένας παίκτης που δεν ξέρω είναι μόνο το θέμα, αλλά νιώθω ότι είναι λίγο αδικημένος που όλους τους προμονητές της Πάφου in general. Μπορεί βέβαια να είναι κάτι που κάνει ο ίδιος λάθος και να μην το ξέρουμε εμείς, αλλά έχει πολλά πιο λίγη συμμετοχή που από τη καλή ποιότητα του κάθε φορά που βλέπουμε στο γήπεδο. Παρεπιπτόντως, ανοίγω παρεθείς να κλείσω άμεσα, προχθές στον τελικό έγινε και ένα, ας το πούμε, ανεπίσημο δημοψήφισμα για τον καλύτερο γκολ της χρονιάς στο Champions League και οι παραπάνω δημοσιογράφοι ψήφισαν το γκολ του Ντράγομιρ. Με το σουτ με το αριστερό. Με η Σλάβια. Με Σλάβια. Ξαναδία το πραγματικά απίστευτο σουτ. Αυτά είναι το τελικό του κυπέλλου. Ναι, καλά, συγχαρητήρια στην Πάφο. Συγχαρητήρια στον κύριο Λοσάδα για μια χρονιά ονειρική για τους φίλους του Άβολα που εντάξει έκλεισε με κερασάκι στην τούρτα, αλλά έφαμε μια πολλά ωραία τούρτα. Ναι, εντάξει, το πιο σημαντικό νομίζω είχα το πει προχτές που βρεθήκαμε με τον κύριο Βάκη, τον φίλο τον Βάκη στη αυτήν τη σκοπ. Είναι φίλος σου, ναι. Πρόσεξες το, ναι. Πρόσεξα το. Για μένα το μεγαλύτερο κέρδος στο Απόλλωνα, που είναι εξασφαλισμένη την Ευρώπη, αντιλαμβάνουμε ένας τίτλος μεγαλύτερο ευρωπαϊκό εισιτήριο, αλλά το μεγαλύτερο κέρδος στο Απόλλωνα στη φετινή χρονιά είναι ότι κατάφερε να χτίσει έναν κορμό μετά από πάρα πολλά χρόνια και δεν θα χρειαστεί να μπουν και πάλι στη διαδικασία, να φέρουν 10, 12, 13, 15 παίχτες και να υπάρχει το ερωτηματικό το πώς θα ξενήσει η χρονιά. Αν και χάνουν ένα σημαντικό παίχτη της ομάδας τους, τον Μάρκες. Τον πιο επικίνδυνο τους παίχτη. Ναι, εντάξει, ήταν λίγο περίεργη σεζόν φέτος για τον Μάρκες. Που την άποψη τίθεται θέμα για την ποιότητα του, για το πόσο γκολτσής είναι. Αλλά αρκετοί τραυματισμοί και τραυματισμοί. Κάθε φορά που χτυπούσε, ρε φίλε, δεν ξέρω τώρα, αλλά νιώθω ότι εμείς είναι πολύ καιρό έξω. Οι 4-5 ξεστομάς κάθε φορά. Φορές που αρκούσαν να επιστρέψουν. Ναι. Αλλά όποτε έντυχε την μάπα μέσα στο τραύμα, βάλε γκολ. Ναι. Αλλά εντάξει, συν ότι λέγεται τουλάχιστον ότι έζησε σημαντική αύξηση, και το οικονομικό. Φαντάζομαι είχε να κάνει με Τζίνον το ότι έντονα συνεχίσε. Ένας παίχτης άλλος που ήρθε με πολλές περγαμηνίες και δεν έδωσε παρά μόνο κάποιες εκλάμψεις, ο Μάρκοβιτς. Θα φεύγει ο Τζίνος. Στην άμυνα να γίνουν κάποιες αλλαγές. Και ο Λαμ, σωστά που τα φύγει, πώς τα χάσει στο ελτίο. Και νομίζω και ο Βούρος. Ο Βούρος μάλλον έλεξε το συμβολέο του, δύσκολα θα ανανεωθεί. Οπότε ναι, με θα χρειαστεί ενίσχυση, αλλά όχι εκείνο που έκανε κάθε καλοκαίρι. Πλάνα να πούμε, επειδή εντάξει, τις επόμενες πόσες εβδομάδες, οι πρώτες κληρώσεις κλείδωσαν τον τη στιγμή ότι δεύτερη δυνατό. Η Ομόνια ξεκινά δεύτερο προκριματικό Champions League, είναι δυνατή στο δεύτερο, είναι δυνατή στο τρίτο. Και είναι αρκετά πιθανό, αν την βολέψουν κάποια αποτελέσματα, να αποκλειστούν κάποιες σύνδετες ομάδες. 2 συγκεκριμένα πρέπει να αποκλειστούν. Που είναι κάτι παράξενο. Ναι, κάτι αρκετά πιθανό. Μπορεί να βρεθεί στους δυνατούς στα playoffs. Η Πάφος ως κυπελλούχος πλέον ξεκινά από το δεύτερο προκριματικό του Europa, σίγουρα seated στον δεύτερο προκριματικό. Άρα να έχει ένα μάτς πες ότι και ένα βατόν αντιβάλλον και μάλλον να περάσει, ας πούμε, να το πούμε έτσι. Ναι, να πάει τρίτον που είναι οριακά δυνατή, αδύνατη και να παίζει μια όχι, μετά δύσκολο, είναι σχεδόν απίθανο. Νομίζω πρέπει να αποκλειστούν 8-9. Παρόλο την πορεία της, από 2 χρόνια. Επειδή και 16 του... Εντάξει, έχει αδύνατες ομάδες, κάπου θα είναι σημειωμένα νομίζω. Έχει αδύνατες ομάδες που είναι πιθανή αντίπαλοι της, ας πούμε Μπεσίχτας, Τβέντε, Δυναμό Κιέβου. Έχει ομάδες με ψηλές βαθμολογίες στα προκριματικά. Ο Απόλλωνας θα είναι seated λογικό, επειδή τα τελευταία χρόνια δεν ήταν στην Ευρώπη, θα είναι seated μόνο στον δεύτερο προκριματικό του Conference και η ΑΕΚ θα είναι δυνατή σίγουρα μέχρι και τον τρίτον, Conference πάντα μιλούμε, και με κάποιες συγκυρίες, ένα-δυο αποκλεισμούς νομίζω, μπορεί να βρεθεί δυνατή ακόμη και στα playoffs. Οπότε θεωρώ ότι 2 ομάδες είναι το minimum που πρέπει να έχουμε στους ομίλους. Εντάξει, το 4-4 μοιάζει λίγο δύσκολο. Νομίζω ο στόχος, έτσι, 3 ομάδες να έχουμε στη League Phase τον τελειώδη όσο το χρόνο είναι εφικτός. Μαγάρι. Ναι. Πες μου λίγο, δεν ξέρω, επειδή έχασα λίγο επεισόδια με το ΑΠΟΕΛ, Γιασίν και τα λοιπά. Έχουμε σήμερα, πώς έχουμε σήμερα? Πώς ξέρεις κάτι στο στούντιο πριν να σου πω για Γιασίν? Για τον Κουτσαγό. Φανίστερο,
Άνθρωπος. Πού είναι, πώς, τι. Big Gio Τσεντούαν, Ναι, στο City of Dreams είχε κράτηση. ναι. Ήρθε, το με Τσεντούαν, έγραφε έτσι root με κεφαλαία η Τσεντούαν. Ανοίξα τη Και είναι το πράγμα και είπα του μέσα. θα τη στολίσω στο στούτι. Άλιστα ρε φίλε. Και εσύ ο δώρος σου, δεν το Κι είδα. εγώ την άλλη εβδομάδα θα το κρεμάσω κι Να εγώ. κρεμάσεις και εσύ άλλη εβδομάδα. Ωραία φανέλα. Εντάξει, legend. Είπα στους αρκετές, έχω λίγο την Έβαλαν ιδέα. και πλάβον κούτσα κομπερκί, ο κούτσα και άλλη ναύραν και τσουλάρι κάντε ατέτ. Πού είσαι ρε Μίτσι. Τσουλάρι κάντε ατέτ. Είπα σου ξανά ιστορία ότι έπιασαν τη φανέλα Με τα γραμμάτα πάμε τελείως τώρα. που το κατάστημα το official στο Old Trafford που η φανέλα ήταν ξέρω έθιμο τώρα 60 λίγο. 60 στερλίνες ας πούμε και ήταν μετά 5 ευρώ κάθε γράμμα μέτρα τα. Ένα, δύο, τελεία, Ναι, τελεία όχι νομίζω αλλά το V ήταν 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 άλλο 55 ευρώ. 55 και δύο γραμμάτα μεγάλα. Α, και τα Τα νούμερα, γράμματα ναι. 10 λίρες τα γράμματα. Μπορεί. Εγώ έκανα Λουίς 10 που πια, για να μην τα λέω. Δηλαδή 60 και 55, αν τα βάλεις και εκείνα, δηλαδή ήταν 130-140 φανέλες. Χαλάλιν του ρε του μωρού ρε. Πεχταρά! Πεχταρά! Ύστερα που 2 μήνες έφυγε, πήγε στη Ρεάλ ρε φίλε. Να πάει ρε φίλε, να μου Και τα μπήκαινε στο Ερμάριο μείνουν τζαμέ η φανέλα. Εντάξει. Και την επόμενη φορά, την επόμενη χρονιά, είπα, οκ, θύμεται να πάει μάνα μου στο Μιλάνο. Τώρα να φέρει μια φάλα της Μίλαν, ναι, να βάλει και ανώμα, αλλά εντάξει ρε παιδί μου, πήγε με το γράμμα τώρα, 5 ευρώ το γράμμα, κακά λαλό, οκ, και να πληρώσει τα γράμματα, 5, 20 ευρώ, κακά. Και είναι η Silver με το Opel, με ωραία φανελούα. Και ρεάλ μετά. Στους 3 μήνες πήγε Real και εκείνος. Και είπα τέλος. Ήταν το τελευταίο όνομα φανέλα που μπήκε στην πλάτη. Χτες που πες Μίλαν τώρα, το κάνει μπάσα, το Νέστα έπαιξε με πολλούς αχαπάρους. Συμπαίχτες εννοείς. Δηλαδή, εντάξει, είναι αλήθεια, πρόλαβαν και την μεταεποχή των Champions League, των τελικών κτλ. έπαιξαν 3 τελικούς. Έπιαν τους κοιό. Είπε μου ότι που τελειώσε το μάτς και έκαναν κάποιες δηλώσεις οι φίλοι οι παίχτες της Liverpool. Το 5. Ναι, ότι ήταν disrespectful οι παίχτες της Μίλαν στο ημίχρονο και ακούνταν φωνές στα αποδυτήρια και πανηγυρισμοί και είπαν ότι τα ψέματα ήταν όλοι πολλά θυμωμένοι για τούτον που είπα συν, οι παίχτες της Liverpool και πριν το μάτς της Αθήνας είχαμε τους ζέρι λαλί μου πριν το μάτς. Είχαμε, it was over λαλί μου. Είπαμε ότι ήταν τους ζερούν. Πάντως επειδή εχθές έτυχε στο αεροπλάνο δηλαδή, είδα το ντοκιματέρ του στο Netflix The Miracle of Istanbul για τη Liverpool. Δεν έδειξε ούτε σχολίασαν κάτι για το τι μπορεί να γίνει στο ημίχρονο στα αποδυτήρια της Μίλαν. Περιγράφουν το τι έγινε μες στα αποδυτήρια της Liverpool. Αλλά φυσικά νομίζω μπορεί να χτίσει εύκολα άμα επιλέξεις πλάνα και τα λοιπά την αδείξεις. Αλλά στο pre-game, στη συνέντευξη τύπου προηγούμενων ημερών και τα λοιπά, φαίνεται μια υπεροψία ο πλευράς Μίλαν. Ήταν κακοί παίχτες απίστευτοι. Εντάξει, μιλάς. Για μένα είναι. Η Η μεγαλύτερη έκπληξη στην σύγχρονη ιστορία του Champions ήταν Gini. Ποιοι παίχτες ήταν στην Μίλαν, ήταν κάποιοι παίχτες που ήταν όχι απλά καλύτεροι της θέσης τους στην εποχή τους, ήταν κάποιοι από τις καλύτερες παίχτες στην θέση τους όλων των εποχών. Είπε μόνος, αν εξαιρέσεις στο Steven Gerrard, δηλαδή μου, δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν είχε άλλον παίχτη με την ομάδα, δεν μπορώ να καταλάβω πώς χάσαμε. Ένιξε παίχτη. Εντάξει, ήταν μια χρονιά. Ήταν λίγο τυχερή, είπε μου. Ήταν τυχερή, πολλά συγκυριακή. Βρέθηκε να παίζει τελευταία αγωνιστική με τον Ολυμπιακό στο Anfield που πρέπει να το δέρει με 2 γκολ διαφορά και έβαλε μέσα ποιους παίχτες έβαλε. Έβαλε πιο άκυρους παίχτες μέσα ο Μπενίτεθ, ο Σινάμα από γκολ που λίγο γνωστό και άλλον που 9 στους 10 αποκλείον τον ξέρουν και έβαλε και δύο παίχτες γκολ για να έρθει ο Τζέρα να βάλει το τρίτο και να πάσει μετά από συγκυρίες. Είμαι τελικός με τη Chelsea, μάπανε πέρασε ποτέ τη γραμμή, αλλά μέτρησε. Ναι, έγινε ανούλα για να φτάσει τον τελικό και στο τελικό εντάξει δεν να συζητούμε για να που γίνει την ημέρα. Είπα άλλο αστεία σημειωτήπων ήταν που του είπα ότι είχα μια ιστορία να του πω για Ροναλντίνιο που είμαι εικόνο. Στη θέση του Ροναλντίνιο έχω πολλές δηλαδή μου. Αλλά δεν μπορώ να τις πω, λέω του είδες το ντοκιματέρ στο Netflix του Ροναλντίνιο, είδα το λαλί μου, άρεσε μου. Αλλά πρέπει να είδατε το 5% που το τι είναι ικανός να κάνει. Μπορούσαν νομίζω... Ποδοσφαιρικά εννοείς. Όχι. Ποδοσφαιρικά δεν είχε κανένα αμφιβολία. Λάλη μου τα έξω που μπορούσαν να το κάνουν λίγο πιο hardcore. Κάμαν το πολλά παλό λάλη μου. Μάλλον ο ίδιος ρε φίλε που το έκαμε. Πώς να χτεθεί. Κάμαν το πολλά παλό λάλη μου. Δεν τόσο. Είπε μου που το ρωτήσαν εφατούν τον Κατούσο. Είπε μου εν του πασάρεις και ποτέ γιατί είναι αχαπάρος. Και πασάρεις και μόνο τον Αντρέα Πύρλο. Ήταν άλλη φάση που μας είπαν και γελάσαμε. Και έκανα το ένα δισορτάτ και έβαλα το αμυντικούς να μου πει. Έβαλεν. Έμεινε μια κάμπος ώρα στον Παρέζι και δεν του βάλα ο Μαλτίνι.
Και έκαναν τελευταία, λένε του τον είπα. Και λέω του Μπαρέζι είναι έστα. Μπαρέζι, είναι Μπαρέζι, ladies and gentlemen. Wait, λαλί. You forgot one player, λαλί. Άντε, δείξε του τον λαλό του και βάλαμε του το. Okay, λαλό του, είσαι ρε φάνη ιστορία, έχει κάποια αστεία ιστορία με ο Μαλτίνι, λαλί μου, very serious. Captain, il capitano. Και το άλλον το ωραίο, που τον ερώτησα και έκαμε εντύπωση όπως μου απάντησε, λέω του δεν έχει πλέον σημαίες στις ομάδες, ενώ τη δεκαετία του 90 ειδικά οι Ιταλικές ομάδες είχε κάθε Ιταλική ομάδα και μια σημαία. Ναι. Είναι και σημαίες που είχε λάδι μου, είναι λεφτά που είχε λάδι μου. Αν έχει λεφτά έχει και σημαίες, αν δεν έχει λεφτά λέει μου δεν έχει σημαίες. Τώρα που πες για Μίλαν, συμπαίχτης το πρόλαβε τον, όχι νομίζω, πρόλαβε τον ο Αλεξάνδερ Πάτο, θυμάσαι τον Πάτο. Ο Βραζιλιάνος. Βραζιλιάνος, ναι. Μέσα στους δεκάδες που είδαμε ονόματα, παλέμαχοι, ποδοσφαιριστές, θρύλ του ποδοσφαίρου κτλ. Εντύστον στο Βουδαπέστη. Ναι, παρέλαση αστέρων σε έτσι events. Και πολλοί που το μισκάνε στο ξενοχείο μας, υπήρχε ξενοχεία του UEFA, είχε και 3 ξενοχεία του UEFA που μισκούν οι δημοσιογράφοι και οι καλεσμένοι της κτλ. Τη μέρα του αγώνα ήμουν κάτω στο λόμπι με το κομπιούτερ του ευκαλίων κτλ. Προετοιμάζομαι τον τελικό. Είχα το δει την προηγούμενη μέρα ότι στο ξενοχείο είναι Πάτο. Κατεβαίνουμε στα σερ. Απέναντι μου διαγώνια στα σερ. Βγαίνει έξω, για μέσα στο λόμπι. Κάποιον περίμενε ο άνθρωπος να καταβεί κάτω. Και γύρισα, είδα το. Άλλο λαλί μου, άλλο λαλό του. Έρχεται εγώ ντεύκη, να το χαβαρίου. Οκ, πιάμε κουβέντα. Λέει και ήμουν εγώ, ας πούμε. Ο Αλεχάνδρο Πάτο και εκείνος εδώ που θέλει. Από πού είσαι, το και το. Και τι καμνείς, δημοσιογράφος. Και προετοιμάζεσαι, ναι. Από σουρεάλ. Έπιανε εγώ κουβέντα, εσύ να μου κάνεις και τα λοιπά. Είπε μου ήρθαμε για την τηλεόραση τάτε, να σχολιάζω, ξέρω εγώ. Έφυλε, κάποια στιγμή νιώσα άβολα, ότι κρατώ τον και λέω του, οκ, nice to meet you. Και έμεινε για μένα. Και ξανά την κουβέντα μας και ποιον υποστηρίζεις και τα λοιπά. Λέω τον υποστηρίζω, ξέρω εγώ, εσύ. Λέω μου θέλω να κερδίσει Άρσενα, να δω γιατί. Επειδή θα είναι νίκη του ποδοσφαίρου, η Παρί με τα λεφτά, τα εκατομμύρια, ξέρω εγώ, εγώ με το ρομαντικό ποδοσφαίρου. Το ανάποδο. 10 λεπτά έκατσε και πια με κουβέντα πάντω, ενώ οι υπόλοιποι ρε φίλε πάει να σπίσει μια κουβέντα για να φτάνει μια φωτογραφία, ξέρω εγώ, και το ξέρεις. Άρα και ο Πάτο ένας από εμάς. Τέλεια ρε φίλε, μου φέρει εντύπωση και την επόμενη μέρα, πήτα σε έναν κουπί Βραζιλιάνων, προφανώς η τηλεοπτική, το τηλεοπτικό δίκτυο που ήταν και ο ίδιος σχολιαστής, ήταν μέσα στον Ντούγκα. Ναι, ο προπονητής, παλιός έπιανε. Τόσο που είναι τάισε ο Ροναλντίνιο στον ντοκιμαντέρ. Ναι, που ήταν και αρχηγός, ήταν και αρχηγός νομίζω το 1994 που το πιάσε στην Αμερική, ενώ θρύλος για τους Βραζιλιάνους. Και ήταν και αμέξω όλοι φωτογραφίες και τα λοιπά, ξέρω, μια γωνιά μήνα τσέχτω να δίπλα πάλι. Μπρο. Εντάξει, είχα πει την κουβέντα του άλλου του στέγημα μαζί μας. Λέει μου ποιο είναι το, τον Πάτο. Λέει μου καλά, να μην κάνεις φίλος σου κάνω σώσου. Ωραίος τύπος ο Πάτο, Γεια σου Πάτο. Γεια σου Πάτο, αν μας ακούεις. Είμαστε στη Βραζιλία. Έπρεπε να το δεις challenge, αλλούμε διακομάτιο Πάτο. Φοβερός. Να πούμε και να το βάλουμε ρε στέγιο. Ποιον, τι. Την πρόβλεψη σου για το Champions League. Το κλέψε μου η Μαριβάς. Έχεις το script. Script. Έχεις το στέγιο. Λαλεί ο Βιολάρης στα βραβεία της ΚΟΠ πριν να φύγει για Βουδαπέστη. Θα σκοράρει η πρώτη Arsenal, θα ισοφαρίσει στο δεύτερο ημίχρονο η Παρί. Στην παράταση, όπως σου τα λέω, στην παράταση δεν θα αλλάξει κάτι και στα πέναλτι δεν θα σας πω για να μην σας καμαλάς πω. Δεν θα τους πω όταν ο Χάσιον Κάπρι το τελευταίο και τα λοιπά, αλλά είπα να φύγω λίγο την αγωνία να εωρείται. Εσύ και αρθή μου το Σάββατο πρωί, ήμουν μες στην κίνηση της Λεμεσού, συσπυρκασμένος τηλεφωνάμε ραγιά πρωί. Όχι, την πρωί του τελικού. του αγώνα. Λούι, ναι. Ξέρεις ότι είναι και ασχολή μάπα, λαλί μου ναι, ότι να ξέρω. Είδα λαλί μου ότι έπιαν το η Παρί στα πέναλτι. Όνειρο. Οκ. Ασκόρι περιπέζεις με τον άθρος όνειρο την Παρί. Όχι λαλί μου, είδα ότι το πιάνει η Παρί στα πέναλτι. Εντάξει, να με γίνεται χάμε. Κλείσαν τον δρόμο τον περιφερειακό για να κουρέψουν τα γρασίθια. Ήμουν κοφταρισμένος μες στην κίνηση εξώ το Σύριο και εντάξει να σε πιάω. Έτσι πληροφορία, έτσι τύπ. Έτσι δεν το ετοιμήσα. Επειδή εξιάσα. Άκουσα τα και που η μάμα μου. Ναι. Βάρτε να πω του Ραφά το βάρει. Στο τρέιλερ. Εντάξει, αυτά. Εντάξει, πήγα να σε ρωτήσω πριν, επειδή είχατε λίγο επεισόδια, αν και ποτέ αντιλαμβάνομαι, έφυγε κάτι πολλά συγκεκριμένο. Εντάξει, μια γενικότερη συμφωνία η οποία να παρουσιαστεί το πλαίσιο, κάπως έτσι. Μιλούμε για ΑΠΟΕΛ, για εσείς, συνέλευση του ΑΠΟΕΛ μεθαύριο. Να παρουσιαστεί
υπάρχει μια συγκρατημένη αισιοδοξία ότι. Ευκαιρία καθόλου έστω υπό την μορφή πληροφοριών ή φήμης, ρε παιδί μου, τι περιλαμβάνει τούτη η συμφωνία. Όχι, επειδή να βγουν κάποια ονόματα για προέδρους και τα λοιπά που να βάλουν. Τι που αντιλαμβάνομαι ή το αίσθηκτο μου ή whatever, ό,τι θέλεις πέτω, ενώ ότι να γίνει μια άλλη εταιρεία και να ξοφλά τα χρέη της από el Ποδόσφαιρο Limited. Ναι, έχει ακουστεί. Ναι, τούτο νομίζω είναι τούτο να ισχύει, που νομίζω ήταν τούτο που να κάνουν ούλιος για να λαμβάνουν. Και 8 να λαμβάνουν και whatever ήταν να γίνει το πράγμα. Άρα στην μεθαυριανή συνέλευση ουσιαστικά να παρουσιαστεί έναν αρχικό. Μπράβο, και να δοθεί το OK που τους μετόχους στην τετραμελή επιτροπή. Για να προχωρήσουν. Ναι, για να τελειώσουν όλα τα due diligence και τούτα όλα που πρέπει να γίνουν όλα τα νομικά που δεν τα ξέρω. Να σου τα πω. Αλλά φαίνεται ότι υπάρχει η νότα αισιοδοξίας πλέον. Ότι κάτι καλό πάει να γίνει. Ακουστήκαν κάτι ονόματα για προέδρους, ο Κωνσταντίνος Πετρίδης και τα λοιπά. Πετρίδης πάλι. Έχω Πετρίδη πάλι. Πετρίδης το πιθανό άνθρωπο, ναι, αλλά ευκήγε με ανακοίνωση του το επενδυτικό φαντ και διεψεύσε τα όλα. Είπαν ότι ακόμα δεν σχεδιάσαμε τίποτα για την επόμενη μέρα. Πρώτα πρέπει να ολοκληρωθεί η συμφωνία και οτιδήποτε ευκαιρνεί σε μορφή, ας πούμε, φημών και από τα. Οπότε περιμένουμε με ενδιαφέρον την Πέπτη, περιμένουμε να δούμε και να πάσει, και θα πάσει. Έχω τις απορίες μου. Σου να πάνε όλοι εγώ. Εντάξει, άτου. Θα δούμε. Εν και λέω ότι θα πάνε, απλά θέλω πώς είναι οι σχέσεις να πάνε. Α, τούτο ναι. Εντάξει, υπάρχουν και άλλες μέσα στην εβδομάδα, υπάρχει μια κρίσιμη συνέλευση και στην ανόρθωση. Ναι, και στην ΑΕΛ σήμερα, εκλογή. Ναι, στην ΑΕΛ περισσότερο εντυπικό το να ξαναδοθεί η ψήφος εμπιστοσύνης στην διοίκηση Κωνσταντίνου. Παραπάνω ενδιαφέρον έχει τι θα πούν, όχι, στην ΑΕΛ τι θα πούν για την επόμενη χρονιά, τον budget, τους στόχους. Τούτον περιμένει να ακούσει ο Αλίσας, νομίζω. Δηλαδή, πώς μπαίνουμε, με ποιους στόχους, πού βάζουμε τον πύχη για τη νέα χρονιά ή και για τα επόμενα χρόνια. Εντάξει, ανόρθωση. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, πρέπει να θεωρούμε δεδομένο ότι θα προκύψει αλλαγή στο διοικητικό σκηνικό σώμα. Τώρα στο 100% να αφήνουν όλοι που εντορά με τον Πραστίνη να έρθουν κάποιοι άλλοι. Δεν είμαι σίγουρος. Οπότε ναι, η ανόρθωση και από ΕΛΠ και το διοικητικό μέσα στη μέση, νομίζω είναι σημαντικές οι συνελεύσεις που έρχονται. Οπότε θα σχολιάσουμε την επόμενη εβδομάδα. Στο podcast. Ναι. Και με τα γραφικά νομίζω να αρκέψουν να. Στην Ομονία είδα από ό,τι μου είπαν ότι έφτασε πρόταση για τον Νικόλα και αρνήθηκε την Ομονία και ότι είναι πάρα πολλά κοντά μπορεί να ανανεώσει σήμερα ο Μάρτς. Ναι. Τούτο που μου έδωκαν τώρα Απριλίου που έκανα δελτίον οι συνάδελφοι που ασχολούνται με ρεπορτάζ της Ομονίας. Άρα τούτα, εντάξει νομίζω για παραθλήμα είναι επανέλεγα Κυπριακή. Καλά, ναι. Είχαμε τους τελικούς, αποσκολιστικά, έχουμε τελικούς NBA. Όπως σήμερα Πέπτης, όπως το 99. Που έπαιξαν οι Spurs του τότε νούμερο rookie Duncan Robinson, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν rookie το 99. Ήταν ο Duncan ο rookie. Ο Duncan, το νέο ταλέντο Duncan, anyway, πήγαν και εδώ κάμπα στον Duncan η Knicks το 99. Φέτος εδώ κάμπα να δω κούμπα στο Wembanyama. Αλλά εγώ πιστεύω ότι οι Knicks να κερδίσουν, να πιάνουν το πρωτάθλημα. Διότι το δαμε και Τετάρτη η ώρα 9. Τζάμπολ στην τοξικότητα. Αξιώνει τελική. Ναι. Τζάμπολ στην τοξικότητα. Ευτυχώς έχω μεταδόσεις ισπανικού μπάσκετ, δεν θα δω κανένα. Τζάμπολ στην τοξικότητα. Πήγαινε ο Γιαννακόπουλος εχθές τα έψαλες στους παίχτες. Έτσι έγραψαν τα άρθρα. Ο Ντόρση είναι αμφίβολος, που είναι σημαντικό του τον πέραν που τον πάσχομαι που κάνουν και την τοξικότητα. Αλλά ο Ολυμπιακός είναι σε πολλά καλό φεγγάρι και είναι πολλά μεγάλο φαβορί για να το πεκάει το... Έτσι σιγά εντάξει, μετράμε και αντίστροφα για το Μουντιάλ, τα τελευταία φιλικά, ευκαιρία της να δούμε κάποιες ομάδες σε ποια κατάσταση βρίσκονται. Δηλαδή next week ξεκινά. Ναι, την Πέμπτη, 11. 11 ξεκινά. 11 σου παιχνίδι Μεξικό, South Africa. Ξεκίνησε για το Μουντιάλ του 10, ξεκίνησε με South Africa, Μεξικό. Α, ναι, σωστό, με το Τσαλαμπά. Ναι. Ήταν Μουντιάλ το 10 που επήγαινε ως πρωταθλήτρια Ευρώπης η Ισπανία, το 8. Και έπιανε το 10. Και εκείνη η φουρνιά των Ισπανών εστηρίζεται στο ρόστερ την φοβερή φωνιά ποδοσφαιριστών της Μπαρσελόνα. Είναι η ίδια ποιότητα, αλλά ποσοτικά πάλι έχει 7-8 παίκτες στην Μπαρσελόνα που πάνω σε τούτους να στηριχτεί.
και το στυλ παιχνιδιού. Και κανέναν της Real για πρώτη φορά. Κάνεις Real, ναι, για πρώτη φορά. Και κάποιες άλλες συγκυρίες και το 10 η Real προχωρούν από 2 συνεχόμενα χρόνια χωρίς πρωτάθλημα. Αντιφέρει τον Μουρίνιο, όπως κάνει τώρα ο Φλωρεντίνο Πέρεθ τότε, ο Φλωρεντίνο Πέρεθ τώρα. Έχει πολλά από τούτα που οδηγούν στην κατάκτηση του τρόπου από την Ισπανία. Που ούτως ή άλλως είναι και το φαβορί, ενώ αγωνιστικά το είπε το αλγόριθμος. Τι είπε? Για Ισπανία φαβορί. Εντάξει, ως ομάδα ρε φίλε θεωρώ είναι θκιόσκα για πάνω από όλες τις υπόλοιπες. Ως σύνολο, όχι ως ποιότητα ρόστερ βάθος. Ως ποιότητα βάθος ρόστερ ξέρω πρέπει κάποιος είναι Γαλλία. Στον την πλευρά να είμαστε Πορτογαλία, Βραζιλία, Ολλανδία. Πορτογαλία, Βραζιλία, Ολλανδία, οκ. Ολλανδία δεν τους έχω μισθοσύνη. Εγώ ούτε εγώ, απλά... Βραζιλία εννοώ έχω... Ο Νέστα είπε αν μπορεί κάποιος να κάνει τη λαθκιά είναι ο Αντζελότη. Αντζελότη. Έτσι όχι. Ξέρω. Αλλά εντάξει ήταν και λίγο biased. Καλά, εννοείται. Έχει συσσωρευμένη φοβερή ποιότητα σε συγκεκριμένες θέσεις, κάποιες άλλες όχι. Τώρα δεν ξέρω πώς να τα είπε μου κανονίσει. μια ιστορία παρέθεση με ο Αντζελότη στα πέναλτι με Γιουβέτους. Ναι. Ερώτησε τους ποιος έκανε πέναλτι. Και σήκωσαν και το Νέστα. Έκαμε πως εμείς δηλαδή. Μετά που ξαναρώτησε... Μετά που ξαναρώτησε, πάλε μόνο το εγώ μου χέρι μπάλα. Πια και κάνω. Ελά του πηδές στον Μπουφόν, εντάξει να μου να κάνω. Δηλαδή κλείσα μάτια μου και κλώτσισα. Ήσουν το βάλει. Ναι. Και ακόμα ένα παρέθεση πάλι που είναι σημαντικό, γιατί είναι κάτι που αναφέρεις εσύ. Όταν το ερώτησα για τον Καστάνο, λάω τον καλός. Είμαι τόπλα, είμαι φοβερός λάδι μου, είναι ξανά έτσι αριστερόν πόδι. Λάω του στην Κύπρο δεν είναι και πολύ χτιμούν το... Και λάδι μου όντως. Ναι. Λάω του που να ξέρεις, δηλαδή τήρησε ο... Θυμάμαι ήταν ο Καστάνος ο Νεοφιδός και του στην Κύπρο σιότερη λάδι του που την Ιταλία. Ο Καστάνος λέει σιότερη που είναι η Ιταλία αν οι τοπαγές που το πώς συμπεριφέρονται. Everywhere λάδι μας. Αλλά και νομίζω να μπρω εσείς Λιβόρνο που χρόνο. Ο Νεστά, οκ. Πληροφορία τώρα αποκλειστική. Εδώ στους προπονητές, εντάξει, είχαμε και μέσα στην εβδομάδα την αποχώρηση σλότ. Ναι ρε φίλε, έκπληξη μεγάλη. Μετάγγεσαν τώρα το αρφήν το άλλο, να στραφεί. Ο Σαλάχ, έτσι γράφω, δεν ξέρω. Και εντάξει, αν τελικά θα πας στον Ιραόλα που έτσι φαίνεται, το φαβορί. Εγώ θεωρώ είναι ένα ρίσκο το οποίο αξίζει όμως να πάρει η Λίβερπουλ. Και ο Ιραόλα αξίζει να το δοθεί η ευκαιρία. Για τον Ιραόλα, ναι, και ο Ιραόλα. Κάπου θα έπαιρνε την ευκαιρία του. Τώρα ήταν στη Leverkusen, ήταν στη Μίλαν, είναι στη Λίβερπουλ, σε ένα πιο μεγάλο κλαμπ τέλος πάντων από την Bournemouth. Οπότε ένα ρίσκο το οποίο δικαιούται, αξίζει να πάρει η Λίβερπουλ και δικαιούται να το πάρει και ο Ιραόλα. Εντάξει, φαντάζομαι χάρη κάνει και πανηγύρισαν οι φίλοι της Λίβερπουλ στην είδηση της απόλυσης του σλότ, που αλήθεια δεν είδαμε ποτέ, ακόμα τη χρονιά του πρωταθλήματος, αλλά ειδικά τη χρονιά που τέλειωσε τώρα, δεν έβλεπες τη φιλοσοφία του μέσα στο γήπεδο. Ήταν μια ομάδα που δεν καταλαβαίνεις πώς έπαιζε, πώς ήθελε να παίξει. Από και να έχει. Θα τα δούμε, θα προκύψουν και άλλες αλλαγές προπονητών και μεταγραφές. Μουντιάλ, καλά να είμαστε τις επόμενες εβδομάδες. Ναι, για να έχουμε και να είμαστε. Έχουμε πολλά να δούμε και να πούμε. Αυτά, ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και Βιολάρη. Στη διάθεση σας. Ναι, τίποτα να περιπέξεις. Συγχαρητήρια στο Λάμεντς. Τι έκαμε? Καλύτερη μεταγραφή της Premier League. Ψηφιστήκε, όντως. Ναι. Βάλει φορμάνι, καλός πορτάρι. Ναι, οκ. Πρέπει να κάνω κοσίρτα 20 εκατομμύρια. Ποιος το ψήφισε δηλαδή? Ρε φίλε, είσαι άνθρωπος της Premier League να σου τα πω, εγώ δεν ξέρω. Ναι ρε, μπορεί να μου πεις τώρα κάμε το ξέρω ο σύνδεσμος φιλάθλων της United. Όχι ρε, είναι έτσι η Premier League. Η Premier League επίσημα τίτλο νόη. Μπορεί να βγάλουν κάποιο μέσο ρε φίλε, BBC, το Sky, δημοσιογράφοι, να υπάρχει, η βραβεία υπάρχουν πολλά. Να το κάνουν παντού, του τούκι. Μπορεί να είδα, αλλά ξέρω εγώ δεν το είδα. St. Lamens has won the Premier League's Transfer of the Season Award for a fantastic first campaign at United. Που ποιον, γράφει. First Premier Leagues. Που την Premier League. Οκ. Μπορεί να είναι κάτι καινούριο. Όχι. Ενώ να είσαι και πέρσι Premier League. Μπορεί να είσαι ρε φίλε, εντάξει, μου ενδιαφέρει τώρα. A super St. Lamens says the manual goalkeeper is Barclays football transfer of the season. Οκ, άρα είναι επίσημο νεύους Barclays Premier League. Συγχαρητήρια στον Μπρούνο Φερνάντες, τον αρχηγό μας, που είναι ο καλύτερος παίκτης στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Κάποιοι άλλοι που είχατε αμφιβολίες για το ποιος είναι ο καλύτερος παίκτης, είχατε την ευκαιρία να δείτε
20 πάσες πίσω, δεν έκαμε παραπάνω. Δεν μπορώ να σπειράσει αστείο. Τα λέμε την ερχόμενη εβδομάδα.